Με αφορμή αυτό το βίντεο που έγινε viral για το Pride και για τη λέξη όσα, έχω μία απορία. Αν σας ενοχλεί τόσο πολύ η συμπεριληπτική χρήση της γλώσσας επειδή δεν είναι σωστά ελληνικά, τότε γιατί δεν σας ενοχλεί η προσωπική μου νέμεσης, ο πληθυντικός ευγενίας? Γιατί στα ελληνικά παραδοσιακά δεν υπάρχει καν, είναι γλωσσικό δάνειο, το πήραμε αργότερα από άλλες ευρωπαϊκές γλώσσες. Και όμως όλοι λέμε τι κάνετε, περάστε, καθίστε, σε ένα άτομο. Ο πληθυντικός είναι για πλήθος, ο ενικός είναι ένας, ο δικός καταργήθηκε. Κανείς όταν λέμε σε ένα άτομο τον πληθυντικό δεν παθαίνει πολιτισμικό blackout. Άρα το πρόβλημά μας δεν είναι η γλώσσα. Δεν είναι ότι αλλάζει η γλώσσα. Η γλώσσα αλλάζει συνέχεια. Απλώς κάποιες αλλαγές σας ενοχλούν περισσότερο όταν έχουν να κάνουν με ανθρώπους που δεν σας μοιάζουν. Γιατί γενικά η ρευστότητα φαίνεται να σας πειράζει μόνο σε συγκεκριμένα θέματα. Στο κόκκινο φανάρι, ας πούμε, στην Ελλάδα, πολλοί το βλέπουν μια χαρά σαν βαθύ πορτοκαλί. Υπάρχει ρευστότητα στο χρώμα. Οπότε όχι, το θέμα δεν είναι η γραμματική. Το θέμα είναι ποιοι άνθρωποι θεωρείτε ότι αξίζουν να χωράνε μέσα στη γλώσσα.